Καλημέρα στην ομάδα μου. Είμαι η Ελένη Πατρούδη. Η μητέρα Θεά, όπως με αποκαλείται. Βγαίνω για πρώτη φορά, αλλά και τελευταία. Ζωντανά εννοώ. Αποφάσισα να σας μιλήσω, επειδή πολλοί από εσάς μου το ζητήσατε, μικροί και μεγάλοι. Θέλω να δηλώσω εξ αρχής, δημόσια, ότι ποτέ δεν χρηματίστηκα, ποτέ δεν ήμουν μέλος κάποιας μασονικής στοάς, ποτέ δεν σας χρησιμοποίησα για προσωπικό μου ενεργειακό όφελος. Το αντίθετο μάλιστα. Σας έδινα και σας δίνω την ενέργειά μου. Ποτέ δεν αρρώστησε η ψυχή μου, ο νους μου ή το σώμα μου, ώστε να χρειαστώ ιατρική βοήθεια. Πολλοί από εσάς έρχονται να γελιοποιήσουν την ομάδα για το έργο της, επειδή χτυπά το σάπιο. Να χτυπήσουν εμένα, επειδή δηλώνει περιφερειακή ταυτότητα δημόσια. Ή υπογράφω τα κείμενά μου, χωρίς να ντρέπομαι και να φοβάμαι τι θα πει το σύστημα. Γιατί ενοχλήσει τόσο πολύ η βολή του χρόνου? Γιατί δεν έχετε τα κότσια να ομολογήσετε την ταυτότητά σας τη στιγμή που πιστεύετε ότι είστε κάτι ανώτερο, ενώ μου το λέτε κρυφά και μυστικά? Γιατί δεν είστε αυτό που λέτε, γι' αυτό δεν το δηλώνετε. Συντάσστε με τον εχθρό και με πολεμάτε. Είμαι μία έναντι πολλών. Εσείς είστε πιο επικίνδυνοι από τους πραγματικούς εχθρούς και έχετε και ελληνικό αίμα. Σκεφτήκατε τι θα απογίνετε όταν αποκαλυφθεί η αλήθεια? Δεν θα υπάρχει τρύπα να κρυφτείτε. Ποτέ δεν έχω έρθει σε προσωπική επαφή με ανθρώπους τα τελευταία χρόνια, από την ομάδα ή και έξω, είτε ζωντανά είτε τηλεφωνικά, για προστασία και ενεργειακή καθαρότητα δική μου και δική σας. Εκτός ορισμένων περιπτώσεων βέβαια. Αποφεύγω να χρησιμοποιώ τους τύπους όσο γίνεται τουλάχιστον, για να χτυπήσω το ψεύτικο και έτσι να γκρεμιστεί. Και συνεχίζω. Η έως τώρα επικοινωνία μας ήταν απρόσωπη, μέσω ενός υπολογιστή. Κι όμως, μέσα από εδώ έχω κάνει σπουδαία πράγματα, συμπαντικά και ατομικά. Δίνω την ελευθερία στους ανθρώπους, σε όλους τους τομείς. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει η σκηνή και τα χειροκροτήματα, ούτε οι επιδείξεις. Γι' αυτό και δεν βγήκα ποτέ ζωντανά, ούτε αποδέχτηκα προσκλήσεις από τηλεοπτικά και ραδιοφωνικά κανάλια. Προτιμώ να εργάζομαι στα παρασκήνια, γιατί είμαι έτσι αυθεντική, χωρίς να αναγκάζομαι να κρατώ τους τύπους του χρόνου. Κάποιοι κακοήθεις με συκοφάντησαν, λέγοντας ότι οι θεραπείες γίνονται με αυθυποβολή. Την πίστη στον εαυτό σας και στον θεραπευτή, την βαφτίστε αυθυποβολή? Η εμπιστοσύνη στον θεραπευτή και στο αποτέλεσμα της θεραπείας, σε συνδυασμό με τις ενεργειακές μου μπάλες, φέρουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Γιατί οι άνθρωποι με την πίστη τους σε μένα ξεκλειδώνουν τον εαυτό τους και έτσι εισχωρώ εδώ στο σημείο της πάθησης. Έχετε υπόψη ότι από εσάς εξαρτάται η διατήρηση της θεραπείας σας, από εσάς και η καταστροφή της. Αν βαδίζετε σε ισορροπία νου, ψυχή και σώματος, τότε καμιά αρνητική ενέργεια και σκεπτομορφή δεν θα εισχωρήσει μέσα σας, ώστε να τραφεί με την ενέργειά μου και να αρρωστήσετε πάλι. Μια πρόσφατη ρωσική επιστημονική έρευνα που ήρθε στα χέρια μου τελευταία, σχετικά με το ανθρώπινο DNA, εξηγεί φαινόμενα όπως σημαντική ικανότητα, η διαίσθηση, η εξαποστάσεως θεραπεία ή και η αυτοθεραπεία. Μπορείτε να αυτοθεραπευτείτε, αλλά πόσοι από εσάς το έχετε πετύχει μόνοι σας? Οι περισσότεροι παθόντες είχαν χρόνια προβλήματα με πόνος, φαρμακευτική αγωγή, εξετάσεις, ξοδεύοντας πολλά χρήματα. Αλλά δυστυχώς η ίαση δεν είχε κανείς, τελειωτικά τουλάχιστον. Μετά από απογοήτευση, ερχόταν σε μένα και η ίαση γινόταν σε μία ώρα έως το πρωί της επόμενης μέρας. Δεν είμαι γιατρός του συστήματος, δίνοντας συνταγές στους ασθενείς, ούτε χρησιμοποιώ φάρμακα. Δεν δίνω συνταγές δηλαδή για φάρμακα. Άλλη είναι η ειδικότητα. Το αναφέρω αυτό για να δείξω στον ιατρικό κλάδο ότι δεν μπαίνω στα χωράφια κανενός. Οι δικές μου ιάσεις δεν γίνονται από αγγέλος της θετικής έκφρασης του Matrix, μέσω Reiki.
οι οποίες συνδέονται με τους θεραπευτές. Αλλά με την ενέργεια της αγάπης μου και με την εσωτερική καθαρότητα που με διακρίνει, σε συνδυασμό με την εμπιστοσύνη των ασθενών προς το πρόσωπό μου και την πίστη φυσικά στο αποτέλεσμα της θεραπείας. Είμαι ενεργειακή θεραπεύτρια. Η ιδιότητά μου είναι αυτή, η μία ιδιότητα. Η άλλη είναι ότι είμαι η ενσαρκωμένη μητέρα Θεός. Η πρώτη δημιουργός, η εκτός της δημιουργίας του Μάτριξ, των 7 ουράνιων σφαιρών. Είμαι ενωμένη με το Θεό. Πολλοί το αντιλαμβάνεστε αυτό, γιατί η δόνησή σας έχει ανέρθει. Αρχίζουν να ξυπνούν τα ενεργειακά σας κέντρα και σε λίγο θα ενεργοποιηθεί πλήρως το κέντρο του ματιού και θα οράτε καθαρότερα. Έτσι, μετά από ένα μεγάλο μόχθο, τελειοποίησα την προσωπικότητά μου με το όνομα Ελένη Πατρούδη, ώστε να ισορροπήσω με το πνεύμα μου, που ήταν ήδη σε μεγάλα πνευματικά ύψη από πάντα. Κατάφερα έτσι να ενεργοποιήσω τις θεϊκές μου δυνάμεις και να κάνω αυτά τα υπερφυσικά πράγματα που βλέπετε, ενώνοντας προσωπικότητα με ατομικότητα. Η ένωση μου με το όλον έγινε το 2016 μέσω του Ιάσονος Απόλλωνος Χριστού, που εμφανίστηκε εντός του ναού μου. Τότε άρχισαν και οι άσεις, όπως θυμάστε. Σήμερα όλα αυτά βαφτίζονται με τον όρο μεταφυσικά. Γιατί είναι πέρα από την τρισδιάστατη λογική και πέρα των 5 αισθήσεων. Κάποιοι διευρυμένοι νόες όμως τα έβλεπαν. Αλλά ο σκουθαδισμός που επικρατεί ακόμη και σήμερα τους έριχνε στην πυρά. Γιατί το χρόνιο σύστημα του Μάτριξ δεν θα δεχόταν ποτέ ο άνθρωπος να ξυπνήσει. Γιατί θα γκρεμιζόταν το χάρτινο κατασκεύασμά τους. Ναι, σήμερα η μητέρα Θεός ήρθε να γκρεμίσει το Μάτριξ με την είσοδο της εποχής των υδάτων του πνεύματος. Ήρθε να ξεσκεπάσει την κρυμμένη αλήθεια και να διδάξει νέες μορφές αλήθειας, να σας αφυπνίσει, να σας δείξει το δρόμο της επιστροφής προς τα υπερσήμαντα, να σας πει να ενωθείτε μαζί της και να την αποδεχτείτε, για να μην χαθείτε στα μαύρα σκουτάδια του Κρόνου και του Κιαγβέ, που σας εγκλώβησαν στα δίχτυα των θρησκευτικών ιερατείων και της πολιτικής, μεγαλώνοντας το εγώ σας, ώστε να θέλετε να πατήσετε μόνοι σας. Αποκομμένη από την πηγή. Η μητέρα Θεός είναι ενωμένη με τα πάντα. Ακόμα και με ένα μικρό πουλάκι στο κλουβί και έτσι θα επιστρέψετε πίσω. Αύριο όμως, εξελισσόμενος ο άνθρωπος, τα σημερινά γεγονότα θα του φαίνονται λογικά, γιατί θα τα δέχθηκε η επιστήμη. Λόγω εξέλιξης, αν και σήμερα έχει αρχίσει να δέχεται πολλά από αυτά, που σε παλαιότερους καιρούς τα υποβίβαζε. Γιατί μπροστά στους τυφλούς κυριαρχούσε μονόφθαλμος. Και ο μονόφθαλμος είχε δίκιο. Γιατί το στήριζε το σύστημα. Ο μονόφθαλμος είναι η επιστήμη σας. Τώρα θα σας πω λίγα λόγια για τους 2 ενδοκρινείς αδένες στο ειδικό σας σώμα. Την υπόφυση, το τρίτο μάτι, όπως και να λέγεται, και την επίφυση. Ενδοκρινείς αδένες είναι καταρχάς οι αδένες που παράγουν ορμόνες που πάνε κατευθείαν στο αίμα. Οι ορμόνες μαζί με το νευρικό σύστημα ρυθμίζουν τη λειτουργία του ανθρώπινου οργανισμού και έχουν και μεταφυσική σημασία. Γιατί πάνω από τους ειδικούς αδένες υφάπτονται οι πνευματικοί αδένες που αυτοί μας ενδιαφέρουν αυτή τη στιγμή. Η επίφυση ενεργοποιείται συνήθως κατά τον ύπνο. Οι αδένες της επίφυσης, ο αδένας της επίφυσης αποτελείται από μια κατηγορία κυτάρων φωτεινά. Ο εν λόγω αδένας συνδέεται απευθείας με το οπτικό κέντρο του εγκεφάλου σας, σαν εσωτερική κεραία. Στην επίφυση εδρεύει η ψυχή και ενεργοποιεί μνήμες. Μια ενεργοποιημένη επίφυση δέχεται εικόνες και ήχους από τον κόσμο των ιδεών. Είτε μέσω της διαίσθησης της καρδιάς. Η υπόφυση ενεργοποιείται μέσω του ηλιακού φωτός και παράγει ορμόνες στον οργανισμό. Χωρίς το ηλιακό φως, οι ορμόνες δεν εκρίνονται φυσιολογικά και ο οργανισμός υπολειτουργεί. Το φως του ήλιου, μέσω των ματιών,
περνά από τον αμφιβριστροειδή χιτώνα του οφθαλμού. Φτάνει στην επίφυση και επηρεάζει την έκρηση μελατονίνης τη νύχτα, ειδικά από τις 2 έως τις 4 το πρωί. Μετατρέπει την ορμόνη σερωτονίνη σε μελατονίνη, κατά αναλογία με την ποσότητα του φωτός που δέχονται τα κύτταρά σας. Τότε παράγεται στην επίφυση μία ουσία που συνδέει το σώμα με το πνεύμα. Όταν και αν η επίφυση και η υπόφυση αναπτυχθούν και διεγερθούν πλήρως, τότε οι κραδασμοί τους ενεργοποιούν τη διαίσθηση και την ενόραση. Και αντιλαμβάνεστε συχνότητες του πνευματικού κόσμου, σε στιγμές χαλάρωσης, συγκέντρωσης και διαλογισμού. Τότε ενεργοποιείται ο άνθρωπος και μπορεί να ταξιδέψει και σε άλλες διαστάσεις. Αν ο αδέωνας όμως δεν πάρει το φως της ημέρας μέσω των ματιών σας, ώστε να ισορροπήσουν οι ορμόνες, δεν εκρίνεται η μελατονίνη τη νύχτα. Το φως είναι ο ρυθμιστής. Το φως του ήλιου, όχι τα τεχνητά φώτα, ώστε να μπορείτε να συντονιστείτε με τη συμπαντική ενέργεια. Αυτή τη θεία ενέργεια που μας δημιούργησε μας διατηρεί υγιή σε πνευματική ανάπτυξη. Σήμερα όμως η ανάπτυξη της τεχνολογίας προσπαθεί να εμποδίσει την αναμενόμενη αυτή εδώ και αιώνες πνευματική αφύπνιση των λαών. Η επιστήμη δέχεται ότι το φως εξισορροπεί τις ορμόνες. Για να το πετύχετε όμως αυτό, πρέπει να καταφέρετε να ενώσετε το πνεύμα με το σώμα. Η καρδιά ενεργοποιείται με τις υψηλές συχνότητες αγάπης και συμπόνιας. Είναι ένας άλλος τρόπος ενεργοποίησης των κέντρων. Τότε το ηλεκτρομαγνητικό πεδίο προκαλεί δόνηση και ενεργοποίηση της επίφυσης. Είτε με έναν αυστηρό φιλοσοφικό στοχασμό, δια της εις σε αυτόν διείσδυση. Είναι η μέθοδο που χρησιμοποιούσαν ο Σωκράτης, ο Πλάτωνας, ο Πλωτίνος και άλλοι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι. Να στοχαστείς δηλαδή στον εαυτό σου σε αυτό που είναι αγνό, αιώνιο και αθάνατο. Αυτή η κατάσταση της ψυχής ονομάζεται σοφία. Δηλαδή απομόνωση του νου από το φυσικό περιβάλλον του, προσπαθώντας να επιτύχει την αυτογνωσία. Η διαίσθηση αφορά μια πηγή που παρέχει ένα πρόσθετο αριθμό πληροφοριών, που δεν προέρχεται από την ανατολική λογική πλευρά του εγκεφάλου, δηλαδή από το αριστερό ημισφαίριο. Η διαίσθηση μας επιτρέπει να διευρύνουμε τη συνειδητότητά μας, τόσο σε σχέση με τον εαυτό μας και με το περιβάλλον μας. Είναι η στιγμή που η επίφυση ενεργοποιείται, σε συνδυασμό και με την υπόφυση. Αντιλαμβάνονται συχνότητες του πνευματικού κόσμου. Γιατί όμως δεν δίνεται στον άνθρωπο η δυνατότητα επαφής του με τη γνώση, δηλαδή με την επίφυση, και ενεργούν μόνο μέσω υπόφυσης, δηλαδή μέσω των εικόνων? Ξέρετε γιατί? Γιατί η επίφυση είναι απενεργοποιημένη και οι εικόνες που προβάλλονται στην υπόφυση είναι από τον έξω κόσμο και από τις κρυφές γνώσεις του υποσυνείδητου, ίσως και από άλλες ζωές. Γι' αυτό λέω ότι βλέπετε και ακούτε συντονιζόμενοι με ανώτερες οντότητες ή μπαίνοντας σε άλλο επίπεδο, δεν είναι πάντα από τον κόσμο των ιδεών. Η επίφυση έχει αποθηκευμένες γνώσεις και σύνδεση με τον κόσμο των ιδεών. Εκεί εδρεύει η ψυχή. Εδώ. Γι' αυτό λέμε ότι η επίφυση παρέχει τη γνώση, ενώ η υπόφυση ορά, βλέπει. Μια μπλοκαρισμένη επίφυση δεν μπορεί να έρθει σε επαφή με την ψυχή, ώστε να λάβει νέες γνώσεις και να παράγει την ορμόνη αυτή. Οι άρχοντες αυτού του κόσμου σας έκαναν το μπλοκάρισμα, σκόπιμα, όπως και οι τροφές που σας προωθούν και ασβεστοποιούν τους αδένες. Με μια συστηματική καταστροφή του αδένα, ο άνθρωπος αποσυνδέεται από το θείο και γίνεται δούλος των παθών. Αυτό ήθελαν άλλωστε να πετύχουν και το πέτυχαν εν μέρει.
Ελπίζω να αντιληφθήκατε κάποια πράγματα και να τα διαρρήσετε για το καλό σας. Σας χαιρετώ.